ή όχι. Αυτή είναι η σημερινή ερώτηση της δημοσκόπησης και αυτή ακριβώς είναι και η σημερινή εκπομπή, την οποία πρόκειται φυσικά να παρακολουθήσετε, αν και εφόσον καταφέρετε να την δείτε ολόκληρη. Μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 37 άτομα, αν πιστεύουν ότι υπάρχουν βρικόλακες ή όχι. Ένα 54% λέει ναι, ρομαντική, και ένα 46% λέει όχι. Για μένα η απάντηση, πιστεύω, βρίσκεται κάπου ανάμεσα στο ναι και στο όχι, και αυτό ακριβώς είναι που θα ψάξουμε σήμερα και θα ερευνήσουμε. Όσοι φυσικά είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή αν σας ενδιαφέρουν παρόμοια βίντεο με το σημερινό, γιατί πιστεύω ότι έχουν πάρα πολύ μυστήριο και ταυτόχρονα πάρα πολύ μεγάλη αγωνία να τα ερευνούμε όλα αυτά. Όπως και εγώ φυσικά. Λοιπόν, θα σας πω σήμερα μια ιστορία την οποία μου την έχει διηγηθεί ένας εκαβίτης, η οποία είναι 100% αυθεντική. Αφορά την περιοχή του Χαριλάου της Θεσσαλονίκης ή της Χαριλάου Θεσσαλονίκης, όπως λένε εδώ πέρα οι δικοί μας οι Θεσσαλονίκης, και στη συνέχεια θα σας πω τι απαντάει η επιστήμη σχετικά με το αν υπάρχουν όντως βρικόλακες ή όχι. Και όσοι βιαστείτε και πείτε ότι δεν παίζει το σενάριο αυτό, ένα θα σας πω μονάχα. Όταν θα έχει τελειώσει η εκπομπή, περιμένω να μου γράψετε κάτω από την περιγραφή, στα σχόλια, αν έχετε πιστεί ότι υπήρχαν όντως βρικόλακες ή όχι. Δεν θα πιάσουμε καθόλου λαογραφία της Ελλάδας ή της Ρουμανίας, αλλά θα μείνουμε σε κάποια γεγονότα, όπως αυτό που θα σας πω τώρα. Ο ΚΑΤΑΦ, δεν μπορώ δυστυχώς να πω το όνομα του ολόκληρο, το ζήτησε και ο ίδιος, μου είπε την ιστορία, αλλά είπε να μην πω το όνομά του. Δουλεύει στο ΕΚΑΒ και μέχρι σήμερα ακόμα που μιλάω αυτήν τη στιγμή είναι εν ενεργεία εκαβίτης. Καθόμαστε λοιπόν μια μέρα και πίνουμε τσίπουρα και του λέω: ρε εσύ, έχεις να μου διηγηθείς κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ παράξενο στην καριέρα σου στο ΕΚΑΒ? Και μου λέει όχι. Του λέω: σκέψου, είσαι σίγουρος? Μου λέει όχι, δεν μου έρχεται κάτι. Μετά από λίγο, αφού είχε φτιάξει λίγο κεφάλι και είχε χαλαρώσει, λέει: οπ, θυμήθηκα, μου λέει, κάτι από τις αρχές της δεκαετίας του 1990. Αλλά μου λέει: δεν σας ενδιαφέρει. Βρε ρίχτω, του λέω, ρίχτω εσύ, πες το και θα δούμε αν είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει βίντεο και έχει ενδιαφέρον. Καλά, μου λέει, εγώ θα σου το πω και εσύ αποφασίζεις μόνος σου τι θα επιλέξεις να πιστέψεις από αυτήν την ιστορία. Λοιπόν, είναι 1990 αρχές και δουλεύει στο ΕΚΑΒ και παίρνει σήμα από το κέντρο του ΕΚΑΒ ότι έχει πέσει ένα άτομο εν μέση οδό, στο δρόμο δηλαδή, και είναι ανέστητο. Να πάνε να τον δούνε. Πάω, λέει, και τον βλέπω πεσμένο κάτω. Καταλαβαίνω φυσικά κατευθείαν πως πρόκειται για άτομο το οποίο έκανε χρήση παράνομων ουσιών, σε αρκετά προχωρημένο στάδιο την έκανε, και δυστυχώς αυτό το άτομο είχε ξεψυχήσει. Ερευνούμε λίγο το σώμα του, λέει, και σε κάποια φάση παθαίνω, λέει, κεφαλικό. Λέω γιατί? Όπως ανοίγω, λέει, το στόμα του, βλέπω ότι δεν έχει μια φυσιολογική οδοντοστοιχεία όπως έχουν όλοι οι υπόλοιποι. Λέω δηλαδή, ήταν και πιο μυτερά τα δόντια του, τρομακτικά πιο μυτερά τα δόντια του από των υπόλοιπων ανθρώπων, αλλά λέει αυτό δεν ήταν το στοιχείο που με σόκαρε. Αυτό που με σόκαρε, λέει, ήταν ότι στην κάτω γνάθο, στο σαγόνι δηλαδή, είχε και δεύτερη οδοντοστοιχεία. Επαναλαμβάνω, στην κάτω γνάθο, δηλαδή στο σαγόνι, από μέσα, εσωτερικά, είχε δεύτερη οδοντοστοιχεία. Και έπαθε πλάκα. Λέει αυτό δεν το έχω ξανασυναντήσει ποτέ μα ποτέ στη ζωή μου. Είμαι τόσα χρόνια, λέει, στο δρόμο, δεν το έχω συναντήσει ποτέ μου. Κι όμως, για καλή μου τύχη, είπα χθες σε έναν φίλο μου ότι θα κάνω την εκπομπή σήμερα, προχθές μάλλον του το είπα, συγγνώμη,
και μου λέει, φίλε, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Του λέω γιατί. Είχα φίλο με ακριβώς το ίδιο πρόβλημα. Δεν ξέρω, λέει, αν είναι γενετική μετάλλαξη ή όχι, αλλά είχα φίλο που είχε ακριβώς το ίδιο πρόβλημα, εν ζωή αυτός ο άνθρωπος, παιδιά, να ξέρετε, και αντιμετώπιζε πάρα πολλά προβλήματα με τα δόντια του αυτά, αναγκαζότανε να τα τροχίζει, γενικά του προκαλούσαν πάρα πολλές δυσκολίες, δεν μπορούσε να βρει παρτενέρ, δεν μπορούσε να βρει, ήταν αδύνατον. Και γενικά πέρασε πάρα πολύ δύσκολα. Οπότε ίσως να μιλάμε για κάποιες γενετικές μεταλλάξεις οι οποίες προκαλούν αυτό το φαινόμενο. Αν έχετε συναντήσει κάποιον άνθρωπο εσείς που να έχει κάτι παρόμοιο ή αν έχετε και εσείς κάποιο τέτοιο πρόβλημα, στείλτε μου ένα email, εγώ ανώνυμα θα το ανεβάσω και πείτε μου την ιστορία σας. Τι έχετε ζήσει, σας δυσκόλεψε, ο κόσμος τι λέει, οι γονείς σας τι έλεγαν, πώς ανταποκρίθηκαν σε αυτό το πρόβλημα και εμείς φυσικά είμαστε εδώ για να το συζητήσουμε. Λοιπόν, αυτή ήταν η ιστορία που είχα να σας διηγηθώ και τώρα θα σας πω τι λέει η επιστήμη. Προσέξτε, τώρα θα πάμε σε ένα άλλο κομμάτι το οποίο δεν έχει σχέση τόσο πολύ με την ανατομία, εντάξει, των δοντιών. Έχει όμως να κάνει με το αν χρειάζονται κάποιοι συγκεκριμένοι άνθρωποι να αποφεύγουν το φως της ημέρας και για ποιο λόγο, και χρειάζονται αίμα επιγόντως. Υπάρχει μια ειδική κατηγορία ανθρώπων η οποία πληρεί αυτές τις προϋποθέσεις και θα μάθουμε τώρα αμέσως ποια είναι αυτή η ειδική κατηγορία. Διαβάζω. Μια ομάδα επιστημόνων στο νοσοκομείο παιδών της Βοστόνης πιστεύει ότι σχετικά με τους βρικόλακες υπάρχει μια άλλη εξήγηση. Πιστεύει λοιπόν ότι υπάρχει μια σπάνια γενετική μετάλλαξη η οποία μπορεί να κάνει τους μερικούς ανθρώπους να εμφανίσουν χαρακτηριστικά βαμπύρ, οδηγώντας στους πλασματικούς χαρακτήρες που γνωρίζουμε σήμερα. Υπάρχει λοιπόν μια πάθηση, την οποία θα σας την πω τώρα αμέσως πώς ονομάζεται, η οποία μπορεί να δημιουργήσει ακριβώς αυτήν την γενετική μετάλλαξη. Αυτή η πάθηση λέγεται ερυθροποιητική πρωτοπορφυρία, εντάξει, κοντολογής EPP, εγώ θα την λέω εφ' εξής EPP, εντάξει, γιατί είναι δύσκολη λέξη, ερυθροποιητική πρωτοπορφυρία, EPP, η οποία είναι μια διαταραχή του αίματος η οποία επηρεάζει τα παιδιά με αποτέλεσμα το δέρμα τους να γίνεται πολύ ευαίσθητο στο φως. Η παρατεταμένη έκθεση στον ήλιο μπορεί να προκαλέσει αγωνιώδεις παραμορφωτικές φουσκάλες. Αυτή η πάθηση, παιδιά, επηρεάζει την ικανότητα του σώματος να παράγει αίμη, η οποία βοηθάει στην παραγωγή της αιμοσφαιρίνης, του τμήματος του αίματός μας που βοηθάει στη μεταφορά οξυγόνου. Η αίμη είναι πάρα πολύ σημαντική. Και η αίμη βοηθάει επίσης στο να γίνεται το αίμα κόκκινο όταν συνδέεται με τον σίδηρο. Τα άτομα που πάσχουν από EPP είναι χρόνια ανεμικά, εξήγησε ο Dr. Barry Poe του Κέντρου για τον Καρκίνο και τις Διαταραχές του Αίματος για παιδιά Dana-Farber, Boston. Αυτό σημαίνει ότι τα επίπεδα σιδήρου τους είναι πολύ χαμηλά. Φανταστείτε λοιπόν αν ζούσαν αυτοί οι άνθρωποι τα πανάρχια χρόνια, τι μεγάλο πρόβλημα θα αντιμετώπιζαν και με τον ήλιο αλλά και με την έβρεση τροφής, η οποία να είναι πλούσια σε αίμα. Το αίμα έχει πολύ μεγάλα ποσοστά αίμης, ώστε να μπορούν να εφοδιάζονται. Συνεχίζω. Τους κάνει να αισθάνονται κουρασμένοι και να φαίνονται πολύ χλωμοί με αυξημένη φωτοευαισθησία, επειδή δεν μπορούν να βγουν στο φως της ημέρας, δήλωσε ο Πο. Ακόμα και σε μια συννεφιασμένη ημέρα υπάρχει αρκετό υπεριώδες φως για να προκαλέσει φουσκάλες και παραμόρφωση των εκτεθειμένων μερών του σώματος, των αυτιών και της μύτης. Απίστευτο, έτσι. Δηλαδή οι ταινίες του Hollywood
νομίζω δείχνουν ακριβώς αυτό το πράγμα. Και συνεχίζω. Οι ασθενείς με EPP μπορούν να μείνουν μέσα, και ερχόμαστε σε αυτό ακριβώς που δείχνουν και οι ταινίες, και να λάβουν μεταγγίσεις αίματος για την καταπολέμηση της ανεμίας τους. Αλλά στην αρχαιότητα η κατανάλωση αίματος ζώων και η έξοδος από το σπίτι μόνο τη νύχτα μπορεί να χρησιμοποιήθηκε για να επιτευχθεί το ίδιο αποτέλεσμα, σημείωσαν οι ερευνητές, προσθέτοντας επιπλέον καύσιμο στον μύθο των βρικόλακων. Επαναλαμβάνω, στην αρχαιότητα η κατανάλωση αίματος ζώων και η έξοδος από το σπίτι μόνο τη νύχτα για τους ανθρώπους οι οποίοι είχαν αυτήν την σπάνια γενετική μετάλλαξη μπορεί να ήταν ο μόνος ουσιαστικός τρόπος για να καταπολεμήσουν αυτήν την σπάνια ασθένεια από την οποία έπασχαν. Και τώρα πάμε στο πιο επιστημονικό κομμάτι για όσους ενδιαφέρονται τι ακριβώς είναι αυτό που δημιουργεί αυτήν την γενετική μετάλλαξη. Πάμε να δούμε τι μας λέει η Βοστόνη. Τώρα, ο Πο και η ομάδα του έχουν εντοπίσει μία συγκεκριμένη γενετική μετάλλαξη που πιστεύουν ότι πυροδοτεί το EPP. Είπε ότι η μετάλλαξη θα μπορούσε ενδεχομένως να είναι υπεύθυνη για όλη αυτήν την λαογραφία που έχουμε σχετικά με τα βαμπύρ. Η έμι, η οποία στα αγγλικά λέγεται HEM, εξού και HEM iron, που σημαίνει ότι είναι μια μορφή σιδήρου που είναι πολύ πιο απορροφήσιμη από ότι η φυτική. Η φυτική θέλει βιταμίνη C για να έχουμε καλή απορρόφηση, π.χ. από τις φακές. Παράγεται στο ύπαρ και στο μυελό των οστών χάρη σε μια διαδικασία που ονομάζεται σύνθεση πορφυρίνης. Οποιοδήποτε γενετικό ελάττωμα επηρεάζει αυτήν τη διαδικασία μπορεί να αποτρέψει το σώμα από το να παράγει έμι με τα αποτελέσματα για αυτούς τους ανθρώπους που αναφέραμε πιο πάνω, δυσχερή. Τα μειωμένα επίπεδα έμις οδηγούν σε συσσόρευση ενός τύπου πρωτοπορφυρίνης που ονομάζεται πρωτοπορφυρίνη ΙΧ, 9 δηλαδή, στα ερυθρά αιμοσφαίρια, στο πλάσμα και μερικές φορές στο ύπαρ. Όταν αυτή η πρωτοπορφυρίνη εκτίθεται στο φως, εδώ είναι το ζουμί και το ρεζουμέ της ημέρας, της εκπομπής μας, παράγει χημικές ουσίες που βλάπτουν τα γύρω κύτταρα και είναι αυτή η βλάβη που κάνει τα άτομα με EPP να εμφανίζουν πρίξιμο, κάψιμο και ερυθρότητα του δέρματος μετά την έκθεση στο ηλιακό φως. Αυτό που έλεγα πριν, ακριβώς ό,τι μας δείχνουν και οι ταινίες του Hollywood. Υπάρχει λοιπόν ένα πρόβλημα στο σηκώτη, όπως αντιλαμβάνεστε, το οποίο φυσικά δημιουργεί αλυσιδωτές αντιδράσεις στον οργανισμό, με αποτέλεσμα αυτοί οι άνθρωποι να μην αντέχουν το φως της ημέρας, να μην έχουν αρκετό σίδηρο και έμι στο σώμα τους και να έχουν επιπλέον ανάγκη από εξωτερική τροφοδοσία με μετάγγιση αίματος ή εναλλακτικά στο παρελθόν αίμα. Η αντίδραση μπορεί να συμβεί ακόμη και με μερικές ακτίνες ηλιακού φωτός που περνούν από το παράθυρο, συμπέρναν οι επιστήμονες, και ο Πο δήλωσε: αυτή η μετάλλαξη που ανακαλύφθηκε πάρα πολύ πρόσφατα αναδεικνύει πραγματικά το πολύπλοκο γενετικό δίκτυο που στηρίζει το μεταβολισμό της έμις. Η απώλεια λειτουργικών μεταλλάξεων σε οποιονδήποτε αριθμό γονιδίων που αποτελούν μέρος αυτού του δικτύου μπορεί να οδηγήσει σε καταστροφικές παραμορφωτικές διαταραχές. Το πώς ακριβώς δημιουργούνται αυτές οι μεταλλάξεις, ποιος είναι ο παράγοντας ο οποίος πυροδοτεί αυτές τις μεταλλάξεις, είναι περιβαλλοντικός, έχει σχέση με τη μόλυνση, δύσκολα, γιατί αυτοί οι μύθοι και η λαογραφία υπάρχουν ήδη από την αρχαιότητα. Άρα κάτι άλλο, μήπως είναι οι κοσμικές ακτινοβολίες, μήπως είναι το υπεριώδες φως, μήπως όλοι οι οργανισμοί πάνω στη γη δεν είναι ενδεχομένως ίδιοι και κάποιοι επηρεάζονται και κάποιοι όχι. Το αφήνω πάνω σας. Όλα αυτά τα ερωτήματα περιμένω να μου τα γράψετε εσείς κάτω στα σχόλια. Τέλος,
Ο Πο πρότεινε ότι ο εντοπισμός των γενετικών μεταλλάξεων που προκαλούν πορφυρία θα μπορούσε να ανοίξει το δρόμο για μελλοντικές θεραπείες που θα μπορούσαν να διορθώσουν τα ελαττωματικά γονίδια, όπως π.χ. η μέθοδος CRISPR που την έχουν αναπτύξει πανεπιστήμια σε όλο τον κόσμο. Και πρόσθεσε, αν και οι βρικόλακες δεν είναι αληθινοί, υπάρχει πραγματική ανάγκη για καινοτόμες θεραπείες για τη βελτίωση της ζωής των ατόμων με πορφυρία. Αυτή λοιπόν η ερυθροποιητική πρωτοπορφυρία, η πάθηση, κοινώς EPP, όπως σας ανέφερα στο βίντεο, είναι υπεύθυνη για αυτές τις διαταραχές που παρατηρούνται σε ανθρώπους οι οποίοι, όπως σας ανέλησα στο σημερινό μας το βίντεο, έχουν πρόβλημα με το σηκώτη και με την έμμη, έχουν πρόβλημα με το φως και δυσκολεύονται στο φως της ημέρας και φυσικά δυσκολεύονται στην παραγωγή έμμης, η οποία οδηγεί στην παραγωγή αιμοσφαιρίνης και στην παραγωγή οξυγόνου σε όλο μας το σώμα. Θα ήθελα πάρα πολύ να μου πείτε αν το βίντεο σας άρεσε ή όχι, αν οι πληροφορίες που μάθατε σήμερα σας φάνηκαν χρήσιμες ή όχι. Φυσικά, τι θα θέλατε εσείς να προτείνετε στο μέλλον να κάνουμε σε μια άλλη εκπομπή. Και από εκεί και πέρα, like αν το βίντεο σας άρεσε και παρακολουθήστε περισσότερα βίντεο στο κανάλι της θετικής ντοπαμίνης. Αυτά από μένα, σας εύχομαι ένα καλό βράδυ και τα λέμε αύριο το βράδυ στις 22:30. Καλό βράδυ, γεια σας.